Είναι οι ντάπιες που λέγαμε πριν, τα ονόματα από τις ντάπιες που είχε δώσει ο Κοκκίνης. Πολύ σωστά, Φώτη. Το τρίτο σώμα, που τα πλευρά του θα προστάτευε η φρουρά της Κλίσοβας, θα έβγαινε από τις γέφυρες Μονταλαμπέρτ και Στουρνάρι. Σημείο συνάντησης είχε οριστεί η μονή του Αγίου Σιμεώνου. Ο Ιμπραήμ όμως, που γνώριζε από προδοσία ή από μαρτυρία ενός φυγάδα που εχμαλωτίστηκε την απόφαση της εξόδου και το σημείο από όπου θα επιχειρούσαν, συνταρακτικές σκηνές περιγράφονται. Πολλοί συγγενείς, φίλοι και κυρίως γυναίκες την τελευταία στιγμή αποφάσισαν να μείνουν και να πεθάνουν με τους δικούς τους. Καλή αντάμωση στον άλλο κόσμο. Αυτός ήταν ο χαιρετισμός. Και το ηλιοβασίλειο μάλιστα να συγκεντρώνονται στις προκαθορισμένες θέσεις. Οι γυναίκες ντυμένες με αντρικά ρούχα για να μην ξεχωρίζουν από τους άντρες. Στις 6.30 ακούστηκαν πυροβολισμοί πάνω από την κορυφή του όρου Ζυγού. Είναι το όρο Σαράκινθος έξω από το Μεσολόγγι. Ήταν το σύνθημα για την παροχή βοήθειας απ' έξω. Ο Ιμπραήμ το κατάλαβε και κινητοποίησε τις δυνάμεις του. 10 Απριλίου 1826, γύρω στις 8 μετά μεσημβρίας. Με το Μεσολόγγι και με την υποστήριξή της στον αγώνα των Μεσολογγιτών, αλλά και μέσω του εθνικού μας ποιητή, του Διονυσίου Σολωμού. Στολές από τη Ζάκυνθο, Ζακυνθινοί έχουν έρθει εδώ σήμερα για να συμμετάσχουν στην πομπή. Και ακολουθούν σύλλογοι από τη γύρω περιοχή, όπως ο πολιτισμικός και μορφωτικός σύλλογος Γαλατάνος Πακτίας, με φουστανέλες. Είναι βαγιώνα, κυρίες και κύριοι, Κυριακή των Βαΐων.